περισσότερο του βιοτέχνη και μάλιστα με την εμπειρία μου ως μέλος του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου επιθυμίας τότε του Βαγγέλη του Μητυλινίου. Τότε για μένα ο Βαγγέλης ήταν ο επικεφαλής αντίπαλος άλλου συνδυασμού. Είχα κατέβει με τον Παλμό. Και πράγματι δεν τον γνώριζα, αλλά είχα ακούσει πάρα πολλά και καλά από τον αδελφό μου, ο οποίος ήταν για πολλά χρόνια μέλος του Επιμελητηρίου. Εκείνο που τον διέκρινε τον Βαγγέλη ήταν, εκτός της μεγάλης γνώσης που είχε, το μιλίχιο ύφος του και η ευγένειά του, η σύνθεση των απόψεων. Αυτή τη σύνθεση την οποία την έκανε πράξη. Και πράγματι έτσι εμένα με παραδειγμάτισε αυτός ο τρόπος σκέψης του και όλη αυτή η εμπειρία μου τις 2 θητείες που ήμουνα κοντά του στο Επιμελητήριο και στη μετέπειτα πορεία της ζωής μου. Παρόλο που δεν συναντιόμαστε και δεν βλεπόμαστε, τον θυμάμαι πολλές φορές στα διοικητικά συμβούλια, με ποιο τρόπο αντιμετώπιζε όλες τις δυσκολίες και την παραγωγικότητα που είχε, την οποία δεν έχουμε περισσότεροι, είναι πολύ στα λόγια, αλλά ο Βαγγέλης ήταν λίγο στα λόγια τότε, όπως θυμάμαι, και πολύ στα έργα. Βαγγέλη, εγώ θέλω να σου ευχηθώ να έχεις υγεία, καλή συνέχεια και πορεία στη ζωή σου, αλλά παράλληλα πρέπει να συγχαρώ και τους 3 προέδρους και τα διοικητικά συμβούλια που σου κάνουν αυτή τη τιμή, γιατί πολλοί που περνάνε μέσα από μια πορεία τέτοια, τους ξεχνάνε. Είναι τιμή και από τους προέδρους που θυμούνται. Έτσι. Συγχαρητήρια σε όλους σας.